Σήμερα οι μαθητές και οι μαθήτρες εξετάστηκαν στην ελληνική γλώσσα γενικής παιδείας. Όλα κύλησαν ομαλά, χωρίς κανένα πρόβλημα σε όλα τα εξεταστικά κέντρα. Ευχόμαστε καλή επιτυχία, να εκπληρωθούν οι στόχοι των μαθητών και των μαθητριών στο καλύτερο δυνατό. Καλή δύναμη στους γονείς και στους κηδεμόνες τους που θα πρέπει να στηρίξουν τα παιδιά στο δύσκολο αυτό έργο. Και πολλά συγχαρητήρια βέβαια στους εκπαιδευτικούς που με μεγάλο αίσθημα ευθύνης ολοκλήρωσαν το έργο στην σημερινή ημέρα. Θα πρέπει να σκέφτονται οι μαθητές ότι αυτή η διαδικασία σαφώς είναι μια σημαντική στιγμή στη ζωή τους. Δεν είναι όμως οι μόνοι, θα έχουν την ευκαιρία στο μέλλον, θα έχουν πολλές ευκαιρίες για να πετύχουν πολύ σημαντικά πράγματα. Κατά συνέπεια θα πρέπει να απεγκλωβιστούν από το άγχος των εξετάσεων και αυτό βέβαια είναι ένα έργο στο οποίο όλοι θα πρέπει να προσπαθήσουμε και εμείς οι εκπαιδευτικοί και οι γονείς και οι κηδεμόνες τους για να τους βοηθήσουμε να συνεχίσουν αυτή την επίπονη προσπάθεια. Καλή επιτυχία και πάλι σε όλους και όλες.